Θοδωρή υποδέχεται 2 νέους φίλους. Ο Φιλίππους θέλει να αλλάξει τη ζωή του. Και ο Ρεμί μας αποδεικνύει πως δεν πρέπει να περιφρονούμε κανέναν επειδή είναι διαφορετικός. Ψάξε και εσύ τη σειρά βιβλίων Αγκαλιά Αγάπης για το Θοδωρή στα βιβλιοπωλεία. Από τις εκδόσεις Κυριόπουλος. Και να στηρίξουμε όλοι μαζί τον αγώνα του Θοδωρή μας. Μια φορά και έναν καιρό, τα παραμύθια ζούσαν μόνο στα όνειρα. Φέτος ζουν αληθινά. Στο Santa Claus Kingdom, το μεγαλύτερο χριστουγεννιάτικο πάρκο της Ελλάδας, 8 αγαπημένα παραμύθια ενώνονται σε ένα βασίλειο γεμάτο φως και μαγεία. Οι Πεντάμορφοι και το Τέρας χορεύουν με τον Καριοθράφστη. Η Σταχτοπούτα συναντά τη Χιονάτη. Ο Πινόκιο γελά δίπλα στην Αλίκη. Και ο Πίτερ Παν πετά πάνω από τη βασίλισσα του χιονιού. 8 παραμύθια, μία μαγεία, ένας τόπος που υπάρχει στα αλήθεια. Με αμέτρητα παιχνίδια, πλούσιο πρόγραμμα εκδηλώσεων και το χωριό του Άγιου Βασίλη. Santa Claus Kingdom στο ΜΕΚ Παιανίας. Γιατί τα Χριστούγεννα αξίζει να τα ζούμε σαν παραμύθι. Από 29 Νοεμβρίου. Εισιτήρια στο more.com. Ψάρια είμαστε αστέρια της θάλασσας, ψάρια είμαστε με ελευθεριά. Ψάρια είμαστε στο λίμνη της θάλασσας, ψάρια είμαστε με ψάρο στα χιλιά. Ψάρια είμαστε στην καθαρή μοίρα μας, ψάρια είμαστε τρανός καρολάς. Ψάρια είμαστε στο κύμα η ελπίδα μας, ψάρια οι γονείς μας και ο μαθούς μας ροφός. Μπαρπούνια, ευθείες μας, γαρίδα, γιαγιά μας. Έλεξα αδέρφη μας, ψυχία σαν ονόση, πουρε δασκάλα μας. Γάβρι τα παιδιά μας και ξάδερφος δεύτερος ο αστραγός. Σου πια ο γιατρός και λιθρίνει ο μπακάλις. Στο κάβουρας έγινα στέλα στην τιμή. Ληστής ο Καρχαρίας, μαζί του μην δεν βάλεις. Αυτά έχει θάλασσα και ψαροσουνή.